Θα περάσετε υπέροχα με τον παππού και τη γιαγιά. Ναι, έχουν και πολύ χώρο για ποδόσφαιρο. Και είναι και φοβερή παρέα, έτσι. Ειδικά η γιαγιά είναι σαν φίλη μου. Καλά να περάσετε. Και να προσέχετε. Γεια! Θα προσέχουμε. Γιαγιά! Παππού! Ήρθαμε! Ω, καλώς τα εγγονάκια μας. Και πάνω στην ώρα για να μαζέψουμε όλοι μαζί γλυκά κεράσια. Και μου αρέσουν πολύ τα κεράσια. Θα φάω 2 γεμάτα καλάθια. Όχι τόσο πολλά. Θα πονέσει η κυλίτσα σου. Παππού, πριν λίγο καιρό στο Skype μας έλεγες ότι η κερασιά ήταν ανθισμένη. Τώρα όμως δεν είναι. Μα δεν είναι πάντα ανθισμένη η κερασιά. Αφού τη φυτέψουμε και μεγαλώσει, ανθίζει κατά την άνοιξη. Το καλοκαίρι μας δίνει τα κεράσια της και το πλούσιο φύλλωμά της για σκιά. Το φθινόπωρο ρίχνει τα φύλλα της γιατί είναι φυλλοβόλο δέντρο. Και το χειμώνα ξεκουράζεται και ετοιμάζεται για την ανοιξιάτικη ανθοφορία. Οπότε γιαγιά, καλλιεργούμε την κερασιά για τα κεράσια μόνο. Κυρίως για τα κεράσια της, αλλά μας δίνει και το ξύλο της. Οχ, δηλαδή θα φάμε ξύλο. Όχι, το ξύλο της κερασιάς είναι πολύ καλό για την ξυλουργία. Πάμε όμως στην αποθήκη να πάρουμε κάποια εργαλεία για να φροντίσουμε μια νέα κερασιά. Και εγώ με τη γιαγιά θα μαζέψουμε τα κεράσια. Τώρα, Θανασάκη, θα πάρουμε ένα μαχαίρι και θα πάμε να μπολιάσουμε, όπως λέμε, να εμβολιάσουμε δηλαδή μια νέα κερασιά. Και γιατί θα την μπολιάσουμε, παππού? Για να μας δώσει η κερασιά το είδος του καρπού που θέλουμε. Θέλω να έχω μια κερασιά με τα ίδια κεράσια όπως αυτά που δίνει η μεγάλη κερασιά. Θα ανοίξω λοιπόν με το μαχαίρι τη φλούδα της μικρής κερασιάς σε σχήμα ανάποδου τάφ. Προσοχή, Θανασάκη. Τα παιδιά δεν κάνει να χρησιμοποιούν μαχαίρια. Σωστά, παππού. Και εκεί βάζω ένα υγιές κλαδί από τη μεγάλη κερασιά. Με τον καιρό η κερασίτσα μας θα δώσει τα κεράσια που θέλουμε. Παππού, αφού εμβολιάζουμε την κερασιά, μήπως αρρωσταίνει κιόλας? Ναι, μερικές φορές αρρωσταίνει από έντομα ή νίκητες. Όταν συμβεί κάτι τέτοιο, συμβουλευόμαστε γεωπόνο. Δεν κάνουμε του κεφαλιού μας δηλαδή? Όχι, γιατί μετά θα χτυπάμε το ξερό μας στο κεφάλι. Ουφ, μαζέψαμε όλα τα κεράσια. Ήταν πάρα πολλά. Ωραία, Γεωργία. Πάμε να τα βάλουμε στο αγροτικό και να τα πάμε στο σπίτι. Και εγώ με το Θανασάκι θα γυρίσουμε με τα πόδια. Θα κάνουμε και τη βόλτα μας έτσι. Γιαγιά, τι μας προσφέρουν τα κεράσια? Τα κεράσια είναι πλούσια σε βιταμίνη C. Αν τα τρώμε με μέτρο... Και όχι με το μέτρο. Σωστά. Αν τα τρώμε με μέτρο, προλαμβάνουν τις καρδιοπάθειες, το Αλτσχάιμερ και το διαβήτη, γιατί έχουν αντιοξυδωτικά και αντιφλεγμονώδεις ενώσεις. Μας βοηθούν και να κοιμόμαστε, ειδικά αν πιούμε έναν φυσικό χυμό κερασιού 1-2 ώρες πριν πέσουμε για ύπνο. Βοηθούν και στην αρθρίτιδα, ειδικά εμάς τους μεγαλύτερους. Θα σου τιμήσω εγώ, γιαγιά, να τρως κεράσια και να πίνεις το χυμό τους. Σε ευχαριστώ που θα μου το θυμίζεις. Τα κεράσια μειώνουν και τη χολυστερίνη, αλλά και τους μυϊκούς πόνους της άσκησης. Αυτό είναι σημαντικό για εσάς τα παιδιά που τρέχετε και αθλείστε συνέχεια. Και τι μπορούμε να φτιάξουμε με τα κεράσια για να φάμε? Ένα σωρό γλυκά.
υπέροχο γλυκό κουταλιού, Το αγαπημένο μου. μαρμελάδα κεράσι. Φοβερό πρωινό με το ψωμί. Μπορούμε να φτιάξουμε σπιτικό παγωτό, να βάλουμε κεράσι σε ζελέ, να φτιάξουμε pancakes, κερασόπιτες, cheesecake και πολλά ακόμη γλυκά. Γιαγιά, σταμάτα. Μου τρέχουν τα σάλια. Φοβερά τα κεράσια και η κερασιά. Και η γιαγιά μου διηγήθηκε ένα ωραίο παραμύθι με μία κερασιά. Για πες, για πες. Το παραμύθι λέγεται «Η πληγωμένη κερασιά». Κάποτε ένας πατέρας είχε ένα μικρό γιο και είχε φυτέψει γι' αυτόν μία κερασιά στον κήπο. Η κερασιά μεγάλωσε και έδινε πολλά κεράσια. Ήταν πολύ χαρούμενη γιατί και το παιδί την αγαπούσε. Όταν το παιδί μεγάλωσε, βρήκε ένα μαχαίρι του πατέρα του. Πήγε και χάραξε τον κορμό της κερασιάς για πλάκα. Όχ, για πλάκα! Τι χαζομάρα! Τι έφτεξε το δεντράκι! Η κερασιά μαράζωσε και δεν ξαναέδωσε καρπούς. Ο γιος και ο πατέρας απορούσαν. Τι έπαθε στα καλά καθούμενα η κερασιά? Ο πατέρας πρόσεξε την πληγή στο δέντρο και κατάλαβε τι είχε γίνει. Δεν είπε όμως τίποτα. Η κερασιά μετά από λίγο καιρό κόντευε να ξεραθεί και ο πατέρας είπε ότι θα την κόψει. Το παιδί όμως έτρεξε κλαίγοντας και αγκάλιασε την κερασιά και παραδέχτηκε πως αυτό την πλήγωσε και πως το μετάνιωσε. Ξαφνικά η κερασιά άρχισε να ζωντανεύει και να ανθίζει. Τι κατάλαβες από το παραμύθι, Θανασάκη? Ότι με μια αγκαλιά ανθίζεις.